Κάμα Νικολάκη, κάμα Νικολάκη. Όχ, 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 όχ. Γούστα, γούστα. Μεγάλο ψάρι. Ναι. Πήρα την κίνηση από τη μύτη τώρα, τον κλώτσο. Όχι, στην πορεία να το φέρνα μπροστά, δεν το παίρνω. Πούστε κάτω ρε. Άρχισε τα κλωτσομπούνια. Εδώ μπροστά μας είναι Γιώργο. Τώρα να σηκωθεί ψηλά το ψάρι. Θες να έκανα παρτάλι. Να το, ο Γουλιανός είναι. Πλάκα μου. Άιντε. Πόσια στην. Έλα, έλα. Τι κάνει ρε μαλάκα, μας χαζέψει. Yeah! Ρε μαλάκα, είναι δυνατόν. Τι Γουλιανός στην πύλια ρε φίλε. Γι' αυτό έφαγε, γι' αυτό τσίπησε έτσι Σου μάγα 5 κιλά ρε φίλε. Πω μαλάκα, χαζέψουμε ρε. Όχι ρε φίλε. 4 δεν είναι αυτός. 4-5 κιλά. Μάνα, μαλάκα. Στην πύλια και την καλόφαγε κιόλα, βλέπεις. Τη ρούφηξε για τα καλά. Πολύ κυκλοφοράει, πολύ Γουλιανός το πρωί. Πολύ Γουλιανός κυκλοφοράει. Σήκωσταν. Απίστευτο. Και από πας μου έχει πιάσει τέτοια ώρα Γουλιανό. Μεσημεριάτικα είναι δυνατόν. Αυτά είναι. That's it. Καλώς. You bagger. Να του κάνω φωτογραφία.